Γεια σας! Πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο εργαστήριο επαναχρησιμοποίησης. Θα χρειαστούμε είτε ρολά υγείας είτε ρολά κουζίνας. Και θα δημιουργήσουμε λουλουδάκια σήμερα. Για να δημιουργήσουμε τα λουλουδάκια χρειάζεται να κόψουμε το χαρτί μας σε λωρίδες. Οπότε, παίρνουμε το ψαλίδι μας και κατά αυτόν τον τρόπο κόβουμε και έχουμε όσες λωρίδες εμείς θέλουμε. Κάποια λουλουδάκια μπορούν να γίνουν με 4 από τα χαρτιά, μπορούμε με 5, με όσα θέλουμε εμείς. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι αυτό. Περνάμε στο δεύτερο βήμα. Για το δεύτερο βήμα θα χρειαστούμε ένα πιστόλι σιλικόνης και θα χρειαστούμε και διάφορες κλωστές. Μπορεί να είναι χρωματιστές, αλλά μπορεί να είναι ακόμα και σπάγκος ή και ύφασμα που μπορεί να μας έχει περισσέψει από κάπου. Στόχος μας είναι λοιπόν η κάθε λωρίδα να πλεχτεί με μια κλωστή. Οπότε ξεκινάμε, βάζουμε αρχικά λίγη σιλικόνη, την απλώνουμε για να μην καούμε, ειδικά άμα κάνουμε αυτό το εργαστήριο με παιδιά, αυτή τη δραστηριότητα, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και στη συνέχεια παίρνουμε οποιαδήποτε κλωστή, ύφασμα ή σπάγκο θέλουμε στο χρώμα που εμείς το επιθυμούμε και ξεκινάμε κατά αυτόν τον τρόπο να το πλέκουμε γύρω γύρω. Και συνεχίζουμε αυτή τη διαδικασία μέχρι ότου έχουμε πλέξει, να έρθω και λίγο πιο κοντά, μέχρι ότου έχουμε πλέξει όλα τα ρολά μας για να δημιουργήσουμε τα πέταλα που εμείς επιθυμούμε. Όσο πιο μαλακό είναι το ρολό που έχουμε, τόσο πιο εύκολο είναι να σχηματίσουμε το λουλούδι. Αν είναι λίγο πιο σκληρό, τότε θα δυσκολευτούμε λίγο περισσότερο. Να βάλουμε λίγο παραπάνω δύναμη, αλλά αυτό το συγκεκριμένο ρολό, όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ flexible. Και στο τέλος πάλι βάζουμε λίγη σιλικόνη. Δεν χρειάζεται σε κάθε πέρασμα να βάζετε δηλαδή σιλικόνη και συνεχίζετε. Μπορούμε να το κάνουμε με ένα χρώμα ή μπορούμε να το κάνουμε και δίχρωμο. Αντίστοιχα με τον ίδιο τρόπο προχωράμε και με το λευκό. Πρακτικά αυτό που κάνουμε είναι βάζουμε την κλωστή μέσα έξω, μέσα έξω. Κάτι που είναι πάρα πολύ εύκολο και για τα παιδιά σαν διαδικασία και το ευχαριστούνται πάρα πολύ, γιατί το καθένα θέλει να δημιουργήσει το λουλούδι του το δικό του μοναδικό τρόπο. Οπότε θα συνεχίσω εγώ να δημιουργήσω τα πέταλα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και τα λέμε μόλις είναι έτοιμα. Τώρα είμαστε στη φάση που έχουμε περάσει με κλωστή όλα τα διαφορετικά ρολά μας και πάμε να συνθέσουμε σιγά σιγά το λουλούδι. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε φτιάξει ένα πολύχρωμο, ένα μπλοκόκκινο, ένα μοβ, ένα φούξια και εδώ με τη χοντρή κλωστή πάλι ένα δίχρωμο. Τώρα εξαρτάται, μπορούμε να κάνουμε πολλούς συνδυασμούς, μπορούμε να τα πιέσουμε λίγο τα ρολάκια για να κάνουμε αυτό το πετάλι και να κάνουμε ένα λουλουδάκι τετραπλό ή να το κάνουμε ένα λουλουδάκι πενταπλό. Πώς θα το συνδέσουμε? Όπως το κάνω με 4, πάμε, τα πιέζουμε και σε κάθε γωνία που δημιουργείται αυτή η μητούλα πάμε, συνδέουμε, πιέζουμε, προσοχή να μην καούμε, και αντίστοιχα βάζουμε και εδώ
και ακόμα ένα. Βάζετε και λίγο στο πλάι για να ενωθούν καλά και να δημιουργηθεί το λουλουδάκι μας και να είναι και καλύτερα ενωμένα μεταξύ τους. Δίνουμε λίγο χρόνο στην πίεση και βάζουμε και το ακόμα ένα. Πιέζουμε πάλι. Και ενώ έχουμε πιέσει λοιπόν, δίνουμε λίγο και το σχηματάκι που θέλουμε εμείς, έχουμε δημιουργήσει ένα λουλουδάκι. Αυτό λοιπόν εδώ το λουλουδάκι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε με διαφορετικούς τρόπους. Μπορούμε να κάνουμε αρκετά, να τα πλέξουμε και να χρησιμοποιήσουμε ένα ξύλο και να τα κάνουμε κρεμαστά. Αυτό είναι κάτι που θα σας δείξω σε ένα άλλο βίντεο, αλλά αυτό είναι η βάση. Πλέκουμε, έχουμε το ίδιο εργαστήριο και με το να χρωματίσουμε. Εξαρτάται πόσο χρόνο έχετε και πόσο χρόνο θέλετε να απασχοληθείτε, είτε εσείς είτε τα παιδιά, για να δημιουργήσετε κάτι όμορφο. Θα σας βάλω και κάποιες εικόνες στο τέλος με το πόσο έχουμε κάνει ένα αντίστοιχο εργαστήριο στην Κεφαλονιά, που τα παιδιά δεν είχαν πλέξει κλωστή, αλλά είχαν βάψει με νερομπογιές τα πέταλα των λουλουδιών. Σας ευχαριστώ!